Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο ενημέρωσης επειδή είναι κάποιοι φίλοι μου εδώ, επειδή έχω τραυματιστεί με το ποδήλατο σε μια ράμπα. Έκανε ράμπα το παιδί, Μάλακα σκάσε. έκανε και ότους και έπαιζε ο μάλακας μπροστά. Έλα μάλακα. Εδώ, εντάξει, θα λέτε δεν είναι και πολύ, αλλά ορίστε. Σιγάρι, Εδώ, στον αγκώνα γαμίτσι. Στην και εδώ κοιλίτσα στην κοιλιά και λίγο στο ποδαράκι, αλλά δεν πειράζει. και λίγο στο πόδι. Γι' αυτό για 2 εβδομάδες δεν θα βγάζω βίντεο. Άμα θέλετε μπορείτε να βλέπετε τα βίντεο στο καινούριο κανάλι του AlexGM. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Για 2 εβδομάδες δεν θα βγάζω. Έχει πολλά βίντεο το άλλο. Δεν έχει πολλά, εντάξει. Αλλά βγάζει. Γεια σας.